με την ανταλλαγή πυρών μεταξύ των κομμάτων και λεκτικές αψημαχίες μεταξύ των 37 βουλευτών που έλαβαν τον λόγο συνεχίστηκε σήμερα ενώπιον της Ολομέλειας της Βουλής η συζήτηση του κρατικού προϋπολογισμού του 2019. Στο επίκεντρο μεταξύ άλλων το Κυπριακό, η οικονομία, η υγεία, η παιδεία, κοινωνικά προβλήματα όπως οι άστεγοι αλλά και το χαλούμι. Από πλευράς του Δημοκρατικού Συναγερμού έγινε λόγος για αναπτυξιακό και πλεονασματικό προϋπολογισμό, ο οποίος αποδεικνύει την θετική προοπτική της χώρας. Εμείς στο Δημοκρατικό Συναγερμό ποτέ δεν πανηγυρίσαμε και ποτέ δεν εφησυχάσαμε. Αλλά έχουμε την ελάχιστη γνώση και αντίληψη πως σήμερα οι πολίτες, η κοινωνία περνά καλύτερες μέρες από ό,τι περνούσε τα προηγούμενα χρόνια, επαναλαμβάνοντας βεβαίως πως είμαστε στην μέση του δρόμου. Στον αντίποδα, το ΑΚΕΛ κατηγόρησε την κυβέρνηση για αδικαιολόγητη εφορία, αντιλαϊκές πολιτικές και κοινωνική αναλγησία. Ο κόσμος βρίσκεται αντιμέτωπος με όχι τα ωραία λόγια και τις εξειδανικευμένες εικόνες που ζωγραφίζουν οι κυβερνώντες, αλλά βρίσκεται αντιμέτωπος με τα σκληρά αποτελέσματα των πολιτικών λιτότητας που εφαρμόζει η κυβέρνηση. Το δίκο, σύμφωνα με τα όσα δήλωσε και χθες από το Βήμα της Ολομέλειας ο πρόεδρος του κόμματος Νικόλας Παπαδόπουλος, θα υπερψηφίσει τον προϋπολογισμό όπως προσανατολίζεται να πράξει και το κίνημα αλληλεγγύη. Αντιθέτως, πέραν του ΑΚΕΛ, τον προϋπολογισμό θα καταψηφίσουν όπως όλα δείχνουν οι ΕΔΕΚ, οι οικολόγοι, το ΕΛΑΜ και η Συμμαχία Πολιτών, εκτός από τις δαπάνες που αφορούν τη δημόσια υγεία και την άμυνα. Επί του κρατικού προϋπολογισμού κατατέθηκαν 48 κυβερνητικές τροπολογίες και σύμφωνα με δηλώσεις των κοινοβουλευτικών κομμάτων αναμένεται να σταυρωθεί αριθμός κονδυλίων, ανάμεσα στα οποία και το κονδύλι για το κυβερνητικό σχέδιο εστία με την κυβέρνηση πλέον να προσανατολίζεται στην επαναφορά του ενώπιον της Βουλής μετά τα Χριστούγεννα. Επίσης, ενώπιον της Ολομέλειας της Βουλής θα τεθούν αύριο το απόγευμα για ψήφιση και οι τροπολογίες των κομμάτων.